Με κάνει πίσω το κινητό να είμαι. Και του κάνω εγώ. Πες κάτι όμως. Τι θες? Δεν καταλαβαίνω, δεν ακούω καλά. Δεν σε λαμβάνουμε. Τριγωνικό ραντάρ δίνω στίγμα. Δεν το ξέρω αυτό το τριγωνικό ραντάρ. Πώς δεν το ξέρω? Α, νουμπά, millennial. Κύριε, είναι άσχετοι όλοι εδώ πέρα. Σημειοφόρος Τουρτσίδης. Λοιπόν, είναι Κυριακή. Χθες λιώσαμε σε gaming στο γκαράζ. Ήταν πολύ ωραία. Πρέπει να λίγο να οργανωθούμε. Θα δεις το βίντεο, δεν έχει σηκωθεί ακόμα, το δεις. Να κάνουμε sessions ένα-ένα το άτομο, ναι. Και να κάνουμε line out rec ή στο ήδη το μηχάνημα μπορώ, για να γράφουμε το παιχνίδι και να δείχνουμε τα sessions του καθενός και το χρόνο. Χθες είχα τον πιο γρήγορο μέχρι που ήρθε ο Σίβης και μας γάμισε στο δευτερόλεπτο. Και τέλος πάντων, μετά από αυτό με στείλανε ένα μήνυμα κάποιος φίλος, δίδες αυτό μια αγγελία για ένα Osmo DJ2, όπως λέω αυτά. Ναι. Το gimbal που έχει φαγωθεί όλοι. Ειδικά εσύ, Άλεξ. Πώς το είχα στείλει εγώ. Ξέρω ότι είναι, απλά είναι σε καλή τιμή τώρα και λέω άντε 10 μήνες πάμε να το πάρουμε να δούμε πώς θα βοηθήσει το κανάλι. Δεν θα χωράω πάλι παντού, δεν θα τέλει. Θα το δοκιμάσουμε βέβαια, εντάξει, πριν το πάρουμε. Τι θα δοκιμάσουμε, πάμε το πάρουμε τον άνθρωπο, δεν μπορούμε να το πάρουμε. Ταξιδάκι στο Θεσσαλονίκη. Για να δούμε. Και ναι, για να δείτε ο Άλεξ με τι μαλακίες να το πω. Έχουμε πια Osmo. Κάτσε να συμφωνήσει. Osmo DJ2. Και θέλουμε να δούμε στο white. Γίνα το. Θέλω να δούμε στο white αν έχει σταθερότητα μες στο αμάξι και να κάνουμε τα review. Οπότε πάμε. Πάμε. Έβαλες τραβάει. Τραβάει. Εννοείται. Και μπορώ να παίξω με το zoom. Κάτσε. Μπορείς. Όχι, δεν μπορώ. Δεν δουλεύει το zoom. Όχι. Ένα και αυτό δεν έχει το άλλο έχει μόνο zoom. Ναι. Ενώ αυτό έχει. Καλά, μπορείς κανένα όγκο να το κάνουν, το white. Είναι αλλάξει το. Εγώ τώρα είμαι ο πιο άχρηστος κάμεραμαν, έτσι ας πούμε. Γιατί? Κουνιέμαι εδώ όλη την ώρα. Παίζω. Δεν χρειάζεται να κάνεις έτσι, να μας δείξεις ότι έχει stabilization. Το θέμα είναι τώρα που ας πούμε κάνω από αυτά. Έτσι. Το χέρι πάλι φεύγει. Έτσι πώς θα πιαστεί το χεράκι του και θα γουστάρω εγώ που θα λέει πονάει το χέρι με το βάρος. Δεν πονάει το χέρι μου ποτέ. Καλά. Θα έρθει με ξύλα δεδομένα έτσι. Δες εδώ φίλε πώς μπορώ να την αράζω και να σε βλέπω. Άμα βάζεις να με κάνει και follow. Άντε γεια. Follow στο white. Θα το βρούμε βρε. Θα το έχεις. Θα έχει κάποια. Ναι, μπορεί να βγάλει καμιά άλλο. Σίγουρα θα βγει κάποιο application που να τα κάνει. Ναι, εντάξει, ναι. Μαζί. Τώρα κατεβάσαμε εκεί το. Για να δούμε. Εδώ ο Ευρυγόνιος πιάνει όμως το τέτοιο. Τι? Τον άξονα αυτόνα. Αυτόνα? Ναι. Αλήθεια? Ναι. Ίσως μπορείς να το βάλεις πιο μέσα, ξέρω. Κάτσε. Αργότερα. Α, τα κινητά στα iPhone. Το δικό μου τεράστιο δεν έχει καν Ευρυγόνιο. Αλήθεια, δεν έχει το δικό μου. Κάτσε, πριν δεν τράβηξε.
Να τραβούσε κάτω δεξιά. Πρέπει να με. Περίμενε. Έτσι. Είναι και αυτό μια λύση. Μέσα στην κρίση βρίσκουμε λύση. Και βγάλει το ματσούκι μπροστά τώρα, έτσι. Γενικά το σταμπιλαζές θα να δούμε. Κάτσε να πω μια στροφή. Ναι. Και να φρενάρω λίγο, να κάνω και μια τέτοια. Easy left. Όπω λες πήγαμε το ρολάκι χθες. Με το μίκρα. Easy crash. Τι έξω τι έφτανε όχι. Εντάξει, τυπικά φρέναρα, άριξα λίγο. Έτσι. Είναι για αυτά μας το παιχνίδι. Πήραμε το όσμο. Εντάξει, τραβάει ρε φίλε και είμαι πολύ χαρούμενος νομίζω. Χαρούμενος έτσι και το ξέρουμε. Όχι, χωρίς το χαζό. Πώς το βλέπεις? Ναι, το βλέπω πολύ καλά. Θα τραβήξω και ένα πλάνο με το χεράκι μου. Όχι, δεν τραβήξω με το χεράκι σου. Γιατί, για να μην απογοητευτείς? Όχι, δεν χρειάζεται να κάνουμε και τέτοιο. Θα δούμε αυτό, άμα είναι σταθερό αυτό τελείως. Γιατί ρε, review θα κάνουμε και το τέτοιο. Μα μέσα όταν έκανες τα review, κουνιέται με το χέρι. Στο FC δηλαδή πήγαινε τα ντερά του όλα. Μην έχεις κάνει μέσα εκεί πλυντήριο να πούμε. Εντάξει. Έρχεσαι πληθωρική συσκευασία και 2 μέτρα. Δεν μπορείς να σκαμίνει, δεν είσαι προσήφης. Μετά μέσα στο λαπάκι. Μέσα από το λαπάκι βγαίνει ένα χέρι μόνο με το όσμο. Σε οικογενειακή συσκευασία. Λοιπόν, όχι, κλείσει λογικά. Έχει τόσες λακκούς που μπήκαμε. Θα δούμε. Αλλά δεν έχει το τέτοιο. Κάνε και ένα έτσι με τη selfie. Α, δεν είναι selfie. Να, η selfie. Περίμενε. Το έχασες. Ταναμ. Ναι, δεν νομίζω να κουνιέται πάνω κάτω. Είναι φως σταθερό. Πες ότι είσαι μόνος σου στο αυτοκίνητο, για να σε δω. Δεν μπορώ με αυτή τη μαλάκια. Δείτε τώρα, με έχει βάλει εδώ. Τέλεια, το πλάνο είναι γαμάτο. Το πλάνο είναι τέλειο. Ναι, θα οδηγάω τώρα και για να αφήσω με το κινητό του κρατάω με το ένα χέρι και κάνω αλλαγή. Τώρα δεν μπορώ να κάνω αλλαγή. Τέλεια, ρε, φοβερό. Βάλε λευγέ μέσα στο όσο μου. Όπα, ανάποδα είναι καταρχάς γιατί έχουμε γυρίσει στη selfie. Πάρε τη μαλακία αυτή τώρα. Του σατανά αυτά καινούργια τα τεχνολογίες. Θα κάνω και ένα πλάνο εκτός παραθύρου. Όπως είχα κάνει στο... Θα μας φύγει κανένα κινητό, κανένα gimbal και θα... Εντάξει. Λοιπόν, έλα να δούμε. Τι φάση ρε παιδιά η Toyota. Πού πάει αυτός ο λόγος? Έλα να δούμε αν κολλάει σιλικόνη καλά. Μαλάκα, όχι απλά κολλάει. Αυτή η μαύρη. Για τράβα προστάτηση της χωρίς. Ναι, βάλαμε ένα... Αλήθεια τώρα. Πόσο βάλατε? Μια σκατουλιά, τράβα το να ανοίξει. Στο έτσι μπορώ να το κάνω, έτσι. Στο πάνω κάτω. Έτσι θα λυγίσει μαλάκα. Μαλάκα, τι κάνει δουλίτσα. Δεν θα βγουν ποτέ τα πλαστικά. Μπαρμπιζόκολλα είναι. Τι έγινε, Γιωργάκη? Το έστριψα, γι' αυτό έγινε. Μαλάκα, δες πόσο λίγο βάλαμε, έτσι. Ναι, όταν το τραβούσα πάνω κάτω δεν έβγαινε με τίποτα. Στο στρίψιμο. Ναι, στο στρίψιμο βγαίνει, αλλά δες πόσο λίγη βάλαμε και κράτησε. Άρα, αυτή είναι το φάρμακό μας. Έλα, 2 σκατουλάκια βάλουμε εκεί, θα φύγει ποτέ. Και όταν θα το βγάλουμε μετά, απλά θα βγαίνει. Θα βάλουμε χαροτενία. Αυτή ήταν από χθες πάντως και στέγνωσε τελώς. Φέρ την απούντι, κάποτε ήταν. Πού την άψω, νάτι. Έλα, κράτα. Τραβάει. Λίγο εδώ. Το gimbal θύμισε μου, γιατί το πήρες για να το κρατάμε με το χέρι? Δεν το έχω φέρει, το gimbal το έχει πάρει ο Σκούφης. Ο Σκούφης. Ο λόγος Σκούφης. Φουλέκιος. Και αυτό μπαίνει εκεί μέσα. Καλά, άμα ξαναβγεί αυτό ποτέ, γράψε με. Να θέλουμε, δεν θα φεύγει. Κόλλησε ο Αρτέμις εδώ το κομματάκι του σασμένο. Και αυτό είναι... Τέλος πάντων. Ξέρω εγώ, κάτσε να δω την άλλη, δεν μου κόφτει καλά. Εδώ πέρα είναι λίγο... Α, έτσι βγαίνει. Φέραμε τα κλειψάκια του και είναι... Τι είναι αυτή η σιλικόνη τελικά... Power, Loctite θα μου πεις είναι, τι θα δάμε.
Από το Πού είναι σκληροπυρηνικό. το. Κάτσε, όπα. Καταρχάς θα μην τραβάς πάνω γιατί το. Δεν τραβάω. Το βγάλαμε αυτό όμως. Πήραμε gimbal. Osmo 2, τα τάντερά μας, να μην πω. Γιατί πάλι με το χέρι. Βολεύει το χέρι περισσότερο. Το χέρι είναι. Σαν το χέρι δεν είναι. Το χέρι δεν είναι. Αν πετύχει Γιατί δεν απαντάς σκούφης. Πάω το φέρω. Α, πας το φέρεις τώρα, έτσι. A few inches later. Να το έφερε. Και βέβαια να χάσω. Να χάσω πάλι. Θα πάω στο άλλο. Λες και φυσικά σου είναι και στα δύο. Μπα! Το φέρατε. Το έφερα, κύριε. Πλάνο, κύριε, το πλάνο. Φύγω να σας πλατάρεις. Να μας δώσουν καμιά με αυτό το κόλλο. Για δώσε. Πού? Κάτωσε. Είδες τώρα τίποτα. Α, τώρα είσαι με το gimbal. Ούτε κραδασμούς, ούτε τίποτα δεν έχει. Άντα. Ούτε κραδασμούς, εσύ που το κρατάς και αχ, έχει κραδασμούς, δεν μπορώ το χέρι μου. Αλλά μπορώ να κάνω αυτό. Τώρα κάθε. Αχ, κοίτα, να δείξω κάπου το δείξω. Άμα θέλω. Να το δείξω. Μπορώ. Φλεξάρι. Μπορώ. Είναι αναπνέισμα. Είδες και μπορώ να το κρατήσω και από εδώ και χωρίς να αναπνέω. Κοίτα, ακούγεται αναπνοή μου. Για δείξε μας τι κάνεις τώρα. Ωραία, δώσαμε 10 ευρώ για να κάνεις τη μαλακιά. Γιατί δεν έβαζε λόγος αυτός. Και χαίρεσαι τώρα δηλαδή. Δες τώρα πλάνο μπορώ να κάνω. Ναι, επίσης έχει και το joystick, ξέρεις, και εκεί που είχαμε τα φυσικά πλάνα με το κινητό που είναι smooth, τώρα πηγαίνει. Είναι μέχρι να το μάθω. Τι να μάθει ο κουλομάρια. Αλλά σκέφτομαι από χθες που πέσαμε τη μαλακή και πάλι Θα σκοτωθείς, πρόσεχε. Δεν θα παίξουμε, τώρα θα πατήσουμε. Λοιπόν, αν μπορέσει να το βγάλεις αυτό από εκεί μέσα, χωρίς να πάρουμε το μαύρο, κοιτάει τις άκρες, δηλαδή αυτό που θα στρίψει. Πάμε να πατήσουμε, γιατί ο κόσμος θέλει να πατήσουμε, να δούμε τι κάνουν και αυτά τα δύο. Εδώ άμα μου δώσεις το κλειδί να πω. Πάνω δεν είναι. Γιατί έχει μπαταρία καταρχάς. Δεν ξέρω το μαλάκα. Δεν έχει. Όχι, θα βάλουμε μία. Κάποια θα παίρνει. Πρέπει να βάλουμε τα τουρ παροχές 12 τουρ, να δούμε έτσι. Για να δείξω το κλικ. Εσύ, έλα από εδώ. Gimbal. Gimbal μόνο. Gimbal. Για να δω λίγο, ποιος το έχει πιο μεγάλο σκούτι. Το gimbal. Gimbal, πάτημα gimbal θα κάνουμε. Μόνο που εσύ έφερες το gimbal που δεν δουλεύει. Τώρα εσύ θες να μας δείξεις τόσο καιρό να το χασές και τώρα ζήλεψες. Δεν δουλεύει, έχει σπάσει το δικό της. Έχει σπάσει. Απλά κάνει κάτι περίεργο. Για να δούμε. Αυτό είναι τίλτο ρε μαλάκα, δεν είναι gimbal. Δεν το ανοίγεις, το γρανάζι. Τα γρανάζια μέσα φύγανε. Αφού έτσι το πέταμε, να μην το βάλουμε. Ή έσπασε το γρανάζι να δω. Και γυρνάει. Όχι, ωραία. Κράτος σπασμένο το γρανάζι. Θα τις φίξεις κιόλας ή θα φάσεις χωρίς. Δεν καμιέται. Πώς να Μην τα πάμε. ακούτε εσείς στο βίντεο αυτό. Δεν γάμιεται. Επαγγελματής ηλεκτρολόγος. Και ψηλά. Μου λέει και πόση μνήμη έχει, φίλε, πολύ ωραίο. Συγγνώμη, στο δικό μου αυτοκίνητο πλέον με το γάσο, δεν είναι καλύτερο. Στο δικό μου το FC που είσαι. Από την κάμερα κάνεις το δικό του το τέτοιο. Το δικό του software. Ναι, αλλά δεν θα έχεις white. Τώρα όχι. Τώρα όχι, στο πάτημα θα βάλω. Το ίδιο πράγμα είναι, λένε. Απλά εδώ έχει περισσότερες ρυθμίσεις. Ναι, αλλά δεν έχεις το white, αυτό είναι το θέμα. Ναι, βάλε κάμερα. Από την κάμερα είναι.
Ωρε φίλε. Έστε τέλος πάντων. Α, Θεέ. Κάνουμε ή δεν κάνουμε. Να πάμε φίλοι. Ναι, μου το γυρνάει. Έχω χάσει γυαλιά, έχω γυρίσει εκεί πάνω σε μηχανάκι να τρέξω και μου φύγαν τα γυαλιά. Μόλις γύρισα μπροστά μου φάπ και φεύγει. Θα δούμε πώς βολεύει για να μην χάσουμε την ουσία. Βγαίνω, εγώ κάνω την κολλιά μου, κοιτάω εδώ, μα έρχονται οι άλλοι και βλέπω ένα έτσι. Και τράβηξες. Ναι, εννοείται. Εσύ τράβηξες τίποτα από πίσω. Ναι, όχι, όταν έκανε πατηλίκια. Αυτό για μένα κινητό να τραβάει. Αυτό για μένα είναι καθημερινότητα. Γιατί με τη Mercedes έτσι πήγαινα παντού. Έτσι έστριβα, δεν έστριβα το τιμόνι, πατούσα τον κάτω. Αλλά κοιτάω τον καθρέφτη, δεν έχω τραβούσα βίντεο και περιμένω το σύφι και δεν βλέπω μούρι, αλλά τον πάτη μου πιάνει στην άκρη ένα μαύρο έτσι και λέω μαλάκα έφυγε αυτό. Νόμιζα ότι κάτι έγινε και σου γύρισε. Και ξαφνικά βλέπω κρού καλάζει. Βγάλε το τέλει και τράβω το που θα πει. Βενζίνη θα βάλει. Ξανακάνω. Ξέρω εγώ. Τι και ένα τέταρτο έχει κάνει το ψήμαρο. Φέρει να μου σώσει το εξαβάβλιδο, το εξακύλινδρο. Έλα βάζει κατοστάρα. Σκηνοθέτη.
βλέπεις τώρα, πόσο το βλέπετε. Δείτε το κάμερα, δείτε. Βγάζει από πίσω το μάλια το PK3. Gimbal πήρε και το κρατάει με το χέρι. Δεν έχω να κατεβάσω παράθυρο να το κράξω το αλήθεια. Εδώ ποδηλάτες τρέχουν. Gimbal με το χέρι, δείτε. Ωραίο το χέρι, κάτσε πατήσω και το ποδηλάτι. Gimbal, αγοράσαμε gimbal 100 ευρώ. Φοβερός, μπράβο. Κράτα, μη σου φύγει. Ζορίζετε κιόλας, δεν το κάνεις. Κλείπετε κιόλας. Μπράβο μαλάκα, μπράβο, φοβερός. Ωραίο gimbal, κούναμε το χεράκι λίγο. Γελάτε, δεν ψηλιαστεί τώρα. Ναι. Εδώ τι ροδιές είναι κάτω, τι κάνω. Ένα μοντέλο. Τις είδες. Ναι. Ωραία, φιλόλος, να ξελωρίδα έτσι απλά. Ναι, δεν χρειάζονται τα φλάζ για αυτούς. Δεν είναι απαραίτητα. Τάκλα έχει, μάνα, δες το καθρέφτη. Γύρω πίσω, από εδώ τα αριστερά. Το βλέπω από το κεντρί. Σε ποιο σημείο θα... Κάνα φανάρι μας πιάσει να παίξουμε. Έχω καθρέφτη, δεν έχω τζάμι. Σε ποιο σημείο στρώσανε ασφαλτό? Εδώ. Πιο κάτω απέναντι. 5 λεπτά μετά πάει το gimbal. Το πετάξαμε με το χέρι. Άρα όταν μιλάει ο Κανιόγλου θα τον ακούτε όταν μιλάει ο παππούς. Ο Generation X. Όχι Boomer, αυτά είναι φοριές. Βασικά ο Boomer είναι πιο παλιός. Όχι, ο Boomer είναι 81. Δεν είναι 81. Επίσης, όχι ρε, πιο παλιός. Μέχρι το 80 είναι η Generation X, μετά είναι Boomers. Οι Boomers είναι πιο πριν, είναι 40 με 60, το 40 με το 60. Ναι. Μέχρι 30, όχι 40 με 60. Δεκαετία, ναι, Generation X είναι μέχρι μετά το δεύτερο παγκόσμιο ήταν οι Boomers. Θα το Ναι. Εγώ είμαι millennial, αυτός δεν είναι millennial. Είναι μικρός. Y αυτός. Είναι... Y. Ναι. Y. Δεν έχω παράθυρο ρε. Ταξίδι ολόκληρο για ένα πάτημα. Μεταναστεύουμε για ένα πάτημα. Ένα δούλεμα, παιδιά. Μα πραγματικά έχει τον gimbal και κρατάει. Ναι, θα το δείξω. Βέβαια έχει ρούκλα 3 μέτρα, δείτε εδώ τώρα. Ναι, αλλά δεν είναι σταθερό το χέρι του, ρε φίλε. Ρε, έχουν stabilizers τα κινητά, μην τρελαίνεστε. Για να δεν ακουνηθεί το κινητό, πρέπει να το κάνεις να έχεις Parkinson. Έχουν stabilizers τα κινητά. Έλα ρε παιδί μου. Αλλαγή του μάνια, έτσι πρέπει ο ρόδος. Ο άλλος νομίζει μας δίνει ένα εργαλείο και το χρησιμοποιούμε. Από τις πρώτες 4 ώρες το χρησιμοποιούμε επαγγελματικά. Αχ, Θεέ μου. Δεν έχει παράθυρο αυτό το μαλάκα σου τέτοιο. Ναι, ισχύει. Μάλλον δεν έχει την κονσόλα. Ένα διακόπτη για το παράθυρο δεν σκεφτήκαμε να βάλουμε. Αυτό, ναι. Ξεφτύλαμε το gimbal. Κλείς την πόρτα, βρε. Λες. Viral. Ω, Οκτάβια. Φοράει κάστρα αυτό. Μαμά πίεση, δεν μαζεύει πολύ πίεση. Τι πιέσεις δουλεύουνε, μαμά? 0,45. Α, το ξέρω. Σφίγγει αριστερά αυτός για να το δουλέψει. Δεν έχω παράθυρο μπροστά. Έχει κορώνα μπροστά. Έχουμε και χιλιόμετρα που κάνουμε. Έχει και εγώ.
καλά. Πολύ καλά. Τα ένιωσα. Σε όλες τις ταχύτητες. Ναι. Μας κρατούσε πίσω. Τι μύρισε? Ξέρω εγώ. Κάποιος. Μήπως έχει κάποιο πρόβλημα αυτό να το κάνει έτσι. Αλλά δεν είμαστε για πάντα. Δεν έχει τα πράγματα. Δεν ξέρω. Μετά αυτό έχει και κυβικά, ρε παιδί μου. Ναι, δηλαδή ψηλά. Και έκανα και είναι παρπαρίσματα φυσιολογικό. Γιατί ό,τι θέλω σπίτι, θα θέλω τέτοιο. Έκανε παρπαρίσματα ψηλά. Να το κοιτάξω. Βασικά έγινε πλούσιο ψηλά. Πήγε 12 και έκανε παρπαρίσματα. Μπορεί να κάνει spark blowout. Δεν έχω κάτσει ποτέ αυτό να το κάνω ένα τελειωμένο πρόγραμμα. Γιατί όχι η αντλία δεν δούλευε, όχι η αντλία δεν μάζευε, γαμιότανε. Ναι, κατάλαβα. Μόνικα! Κάνουν κοψίματα μετά τις 5.30. Και εμένα έκανε, δεν ξέρω τι. Ωραία βενζίνη βάλαμε, ξέρω εγώ. Νερό βάλαμε. Και εμένα έκανε μαλάκες. Εσύ το gimbal τζάμπα το έχεις εκεί πέρα. Ναι. Πάλι στο χέρι το έχεις στο κινητό. Πού να το έχεις το πόδι. Επειδή κατά τα θέματα με τη βενζίνη, με την αντλία και αυτά, δεν μπόρεσα να το ρυθμίσω τελειωμένο. Τώρα θέλω να καθαρίσω το ντεπόζιτο πρώτα που λένε όλα τα παιδιά, που είναι μεγάλο μανίκι, δεν είναι εύκολο, κατέβασε ντεπόζιτο. Ναι. Και μετά να κάνω το τελικό πρόγραμμα, γιατί αν πάλι βουλώνει η αντλία και μαλακίζεται από το ντεπόζιτο. Ολόκληρος θα βγει απ' έξω, ρε μαλάκα. Και τι ωραίο πλάνο. Έχασε. Μάλλον. Έχασε τα κινητά. Μάλλον, ναι. Έχασε ή έσπασε. Παναγιά μου. Όχι, δεν έχασε ταχύτητα. Για σημαίνει ρόταρες χάβατε στο Βασίλεμα. Πώς έκανε, Βετάνεν. Ο Βατάνεν. Με το ένα χέρι. Στο βουνό. Τώρα Pikes Peak. Και τι ωραίο πλάνο.
Δεν είναι, όσο πάει είναι χειρότερα, δεν μπορώ. Πρέπει να έχει αυτά πολλά σκουπίδια μέσα στο κόσμο. Άρα είσαι μια πλανάρα εδώ. Θα το χαλάσω. Το ρέτο. Ο Νίκος σου πάει, ξαναπατήσει. Αυτό που Ναι, αλλά έχει τον Αρσένη μαζί. Να αφήσει τον Άσο. θα αλλάξω αμάξι τηλεφωνία. Όχι, όχι. Ταχύτητα έχασες. Ναι, αλλά κάνει πολύ κόψιματα τώρα στις 4.30. Να ανοίξουμε να δούμε φίλτρο βενζίνης και τεπόζιτο. Πάλι. Γι' αυτό. Σίγουρα είναι φιλικά. Και εμένα έκανε μόνο σκόφτης, αλλά πήγε 10 το μείγμα, 12, οπότε μπορεί να πνίγει κιόλας. Όχι, αυτό κάνει μάκουμα. Πρώτη φορά μου το έκανε πριν που ερχόμουν. Πιο παλιά το έχει κάνει. Μπορεί και αντιλέγω να είναι στα τελευταία. Μου βάλω ο Γιάννης καινούργια εδώ. Ναι. Αντιλία σε κείμενο που έκανε τεπόζιτο. Για να αλλάξει αργία. Τον κάνει κοψίματα, ναι. Γιατί όμως και στα πατήματα που είχα κάνει εκείνη τη μέρα με όλα τα αμάξια το πανηγύρι, δεν με είχε κάνει τίποτα. Κάθισε τώρα και βούλωσε κανένα φίλτρο βενζίνης. Και ο Γιάννης θα μου άλλαξε αντιλία, δεν μου άλλαξε φίλτρο βενζίνης. Όπως την οποία. Λογικά, ναι. A few inches later. That's... Χάρη βενζίνη αυτό. Ζει. Επειδή έχει το ζει γι' αυτό. Τι μύρισες? Ναι. Χαμηλή βενζίνη. Ναι, ζει να μυρίζει. Ενώ και καθρέφτη. Τι ωραίο και το Σούβα, ρε φίλε. Δεν μας τραβάει τον άλλον. Τραβιόμαστε κι ας κλαίω. Το ψηλό μέχρι που φτάνει το χέρι του. Περιμένει να βάλω ταχύτητα τώρα. Όντως. Έρχεται. Δεν θα μας σκάσει λίγο. Θα δικό να το αφήσω και σκάει χαμηλά. Έλα καλό μου, δεν στάθηκες. Έλα σκάσεις. Ωραία του μάνια από πίσω. Λες να έχεις ανάφλεξη θέμα. Αυτό το πράγμα ενοχλεί εδώ πέρα. Όλο συνοχλούν, δεν πειράζει. Ρε φίλε. Εκείνο είναι, θα βγάλουμε και το καφέ. Όχι, εντάξει, έβγαλες. Τι θέλω να πω. Πολύ ντουμάνι βγάζει κάθε αλλαγή από πίσω.
βάλει ένα που είναι ελάστικο μέσα και γύρω-γύρω έχει σαν τεφλό, όχι μεταλλικό, σαν ταινία, αλλά σαν πλαστικιά ταινία. Ένα... Άψονος. Ω Χριστέ. Ωραία, πες μου. Τώρα φαίνεται, άμα βάλεις πανοραμικό πάλι το τσουνί. Ναι. Αυτό εδώ, δεν το πήρα αυτό έτσι, εκεί. όχι. Βρήκα έτσι να το κάνω, καταλαβες. Για να δω. Αν το πατήσεις πανοραμικό, κάνεις αυτό. Είσαι πέρα. Ναι, οκ. Αλλά ένα γέλιο. Τον έκλειξες. Ναι, ρε μαλάκα, που πήρα γκίμπαλ, που με τον γκίμπαλ θα αλλάξουμε, θα κάνουμε τα χαμένα αυτά. Και οι σκηνές μου στο αμάξι θα κουνιέται πολύ και στα πατήματα και ο Σούφης να παίξω μαλάκα με τον γκίμπαλ. Κοίτα, έξω από το αυτοκίνητο δεν μπορεί να το κάνει. Ναι. Ρε, μου το τραβούσε ο αέρας και μου το έκανε ό,τι να είναι. Ο Σούφης. Το παιδί μας έτσι τα Είσαι λέγεται. ανάμεσα στις Σκούφης και Σύφης, εσύ. Ναι. αυτό λέω, Σύφης και Σκούφης μαζί. Ο Σούφης. Να βάλουμε και τον Αρσένη στην παρέα, γίνεται Σούφης. Αρσενοσούφης. Τι θα κάνουμε με αυτό που το κρατάς, θα το φάμε. Ναι, από προχθές χαλασμένο είναι. Όχι, μάγκα, Α, όρμηξα το φάσο. δεν με πει να πω να ολοκληρώνεις το του. Κάνα πολύ δεν έφαγες. Έφαγα ένας άλλος. Και τι θα κάνουμε εδώ μέσα με αυτό. Θα το φέρω να κάνουμε το κεφαλάρι. Όταν Και θα δούμε γιατί κάνει κοψίματα. Δεν έκανε κοψίματα και τα πατήματα τα παιδιά του BRZ ήταν μέσα ήταν αυτός. Ναι, ναι. Γιατί δεν έκανε. Τίποτα. εντάξει, Αλλά όταν τώρα, φίλε, εγώ έκανα έτσι. Ναι, μήπως με τα δεξιά-αριστερά κάτι. Τι να πήρε, αέρα. Στο πρώτο πάτημα όχι ψηλά έκανε στις 5,5, το άλλο στις 5 ήταν καλά. Αλλά τώρα όσο πάει και στις 4,5. Δηλαδή πατάς και κάνει το 12. Εμένα στην αρχή στα ψηλά έκανε 12 και παρπάρισε. Άλλο πνίγει. Εντάξει, όπως γυρίσω με το αεροδρόμιο, πατάω εγώ ρετάρι, χάμε και ταχύτητα, ρετάρεις και εσύ το ακούω. Ρετάρι κιόλας, πατάει κιόλας. Τον ακούω ρετάρι και τα άλλα. Ήταν ρετορο. Ναι, κοίτα τι είναι. Αλλά μετά που στο δεύτερο πάτημα εμένα ήταν οκ. Εκεί έχασα πάλι την τρίτη, Εκεί είναι έχασα. να βάλεις normal. Δεν κάνεις έτσι. Α, και δεν έχω βάλει και το quick shift. Μου ήρθε quick shift. Ναι, το φόρεσα ποιος μήνες, δεν φόρεσα. Ναι, μου ήρθε και εμένα. Πιο ωραία. Ναι, πιο Στην ωραία. αλλαγή είναι πιο βαρύς. Ναι, εντάξει, αλλά είναι λίγο. Το FC με group είναι όλα. Ή το FD κι αν είναι. Κλωτσιά θέλει αν είναι. Και στο. Και ο Άσος. Και ο Άσος. Αυτό είναι παλιά σας, το ίδιο είναι και αυτό. Αλλά κουμπώνουν. Ναι, κουμπώνουν, δεν είπα ότι κουμπώνουν. Εμένα δεν κουμπώναν όλα. Όλα έβαλα τις κολορίες και στο και κουμπώσαν. Η τετάρτη, αυτονόητη τετάρτη γρατζόνια και το βάζει normal. Δεν κάνει φρά. Δοκιμάστε, δεν έχει κατεβαστεί το Προφανώς. Δεν θα ρίξεις μέσα σπάμ πρώτα. Ναι, με έχει. Εγώ αυτό ακριβώς. Είχα σασμά το οποίο έλεγα ότι δεν το θέλω εγώ στο μηχανικό. Πέτα τώρα, φίλε, δεν κάνει. Κατζουνάει Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη παντού. Ένα ζουνί δεν θα με σώσει. Και πήγαινε ο κουμπάρος μου τότε, βάλε ρε μαλάκα, βάλε ρε μαλάκα, λέω και μου έκανε δώρο 20 ευρώ γιατί τώρα κάνουν 20, κάναμε πριν από χρόνια. Τις βάζω φίλε την πρώτη στιγμή και την άλλη μέρα αφού κάτσαν λίγο και κάναν το φίλο τους. Πρέπει να δουλέψουν. Και από εκεί το σασμά πήγε και από τότε παντού. Το οχτάρι πάνω από τις 7, Τρίτη ειδικά από θέμα, όλα Τετάρτη, πουθενά. Και το έχω πει στο κλαμπ με τα οχτάρια και όλη η Ελλάδα βάζει τις LFNFP και τα οχτάρια. Και τελείωσε η υπόθεση. Ο Θείος, το σούπρα του, δεν έβαζε Τρίτη, το συνέχεια λέει το σασμά, θα πρέπει να κάνει σασμά, τις έβαλε ο Κοστάλης, το οχτάρι. Με έλεγε άμα με σώσει το σασμά και κερνάω τραπέζι. Και με χρωστάει μύδια και τέτοια. Κοστάλη δεν το ξεχνάω, καριόλι. Ναι, με έλεγε αν τυχόν και με σώσει το σασμά, να μην λάβω σασμά τώρα στο αγωνιστικό που έχει πάρει το οχτάρι. Γιατί λέει γρατζουνάει παντού πάνω από τις 8, λέει γρατζουνάει. Τα πισωκίνητα, μην κατεβάσεις τα σασμά, λες και εδώ το κατεβάζει πλέον. Ναι, εντάξει, αλλά μαλάκα μπήκαν φορφορίδες και μέσα στην αυλή χατσογελούσε μόνος του. Μου λέει μαλάκα μαγικό ζωμό, δεν έχω ξανά τέτοιο πράγμα. Ούτε εγώ το πίστευα, ένα ζουμί. Δεν κάνουν οι Βαλμολίνες κάνουν όλη τη δουλειά. Ναι, αλλά θέλω να σου πω, τι red line βάζανε. Όχι ότι είναι κακές, εντάξει. Τι red line βάζανε. Τις άλλες πώς λέγανε, purple, πώς το λένε, purple. Ναι, και αυτές οι πολύ γνωστές Ιαπωνέζοι. Τι βάζανε, υποτίθεται φοβερές για red lines και τέτοια. Όχι, πώς τις λένε εκείνες μάλλον, τις αμερικανικές. Όχι. Αμσόλ. Ναι, αμσόλ με είχαν βάλει σε αυτό. Δεν. Σου λέω άλλο πράγμα θες, δεν ξέρω. Σου λέω από ό,τι ξέρω τις βάζανε στα αγωνιστικά της Πεζό. Τις βάζανε στα αγωνιστικά της Πεζό γιατί έχουν τετράγωνα γρανάζια και βοηθούσαν πάρα πολύ. Έχουν σύνθετα για. Καταρχάς ζούμε το 206 και σε άλλα μάξια που δεν έχουν συγχρονιστεί όπιστε. Κάποια μάξια δεν έχουν. Ναι, πολλά μάξια δεν έχουν. Και ας πούμε λίγο να φάγουμε δεν παίρνουμε τίποτα οι όπιστε. Πρέπει να συγχρονίσει με την πρώτη και να βάλει. Είχα μάξια που αν δεν συγχρονίσει με την πρώτη γρατσουλούσε. Μαλάκα αυτό γιατί έχει τετράγωνα η όψη. Γκλουπ, όποια δεν έχει στην όψη. Δεν ξέρω τι κατά έχει μέσα, έχουν κάτι περίεργα τεχνικά.
αντιτριβικά και Κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Αυτά για τις βαλβολίνες. Elf NFP δεν είναι χορηγούμενο. Αν και θα θέλαμε να στείλει μια κούτα η Elf. Όποιος δουλεύει στην Elf. Δεν θα λέγαμε εγώ. Ναι, γιατί σε όλα τα μάξια αυτήν βάζω. Εντάξει. Δεν είναι ακριβή βέβαια, αυτήν είναι. Εγώ θέλω τόρκο για το γκολ. 75 λίτρα. Στο Edge 1000, ακούς, στο Edge 1000 που μπορείτε να τη βάζεις λάδι στο Σασμάν. Μηχανή. Έχω βάλει αυτές, γιατί έψαξα κάποια μέρα και τις είχαν βάλει και δεν έχω βάλει. Και με αυτές είναι τα Σασμάν 250.000 χιλιόμετρα. Geek. Άρα το 2000 είναι άψογο. Ισχύει.